Μία φορά και έναν καιρό ήταν ένας κάβουρας και ένα φίδι. Ήταν πολύ καλοί φίλοι. Μία μέρα που είχε ήλιο, αποφασίσαν να βγούνε για βόλτα στο δάσος. Φίδι! Δεν έχει πολύ ωραία μέρα σήμερα για βόλτα! Ναι, κάβουρα, ο ήλιος μπορεί να λάμπει, αλλά η κοιλιά μου είναι άδεια. Μην γκρινιάζεις, φίδι! Λίγο ακόμα και θα γυρίσουμε για να φας. Όμως η ώρα πέρασε και άρχισε να βραδιάζει. Τότε ξαφνικά ξέσπασε από το πουθενά μία καταιγίδα. Φτού, κατεμιά, φίδι! Τώρα τι κάνουμε? Δεν μπορούμε να γυρίσουμε μέσα στη νύχτα και με αυτή τη βροχή. Ω, φίδι, θες! Μια σπηλιά! Πρέπει να βρούμε ένα μέρος να κοιμηθούμε. Έλα, πάμε! Και γυρίζουμε το πρωί. Πάμε! Ο κάβουρας και το φίδι πήγανε γρήγορα μέσα στη σπηλιά για να προστατευτούν από τη βροχή. Κάνει κρύο εδώ μέσα. Μήπως να βάλουμε μια φωτιά για να σε ψήσω? Είπες τίποτα, φίδι? Όχι, τίποτα. Έλα να ανάψουμε μια φωτιά. Ο κάβουρας όμως ήταν πολύ κουρασμένος και αποκοιμήθηκε αμέσως. Λίγο αργότερα, κατά τα μεσάνυχτα, το φίδι άρχισε να κοιτάει τον κάβουρα και να τον φαντάζεται σαν ένα νόστιμο σνακ. Νόστιμο καβουράκι! Πήγε λοιπόν κοντά του, τυλίχτηκε γύρω του και άρχισε να τον σφίγγει. Τι κάνεις εκεί, φίδι? Θέλεις να με σκοτώσεις? Το φίδι τραβήχτηκε αμέσως. Δεν κάνω τίποτα. Απλώς τεντώνομαι. Τεντώνεσαι? Τεντώνεται το φιδάκι μου. Κι εγώ που νόμιζα ότι ετοίμαζες κάτι δόλιο. Δόλιο? Δόλιο εγώ? Ποτέ. Κοιμήσου ήσυχος. Το φίδι περίμενε καρτερικά τον κάβουρα να κοιμηθεί και μόλις τον ξαναπήρε ο ύπνος, όρμησε πάνω του και τον τύλιξε σφιχτά. Ήπουλο, φίδι! Άσε με ήσυχο! Δεν είναι τίποτα. Βλέπεις ένα κακό όνειρο. Άμα μ' αφήσεις, θα σου πω ένα μυστικό. Άσε με. Μυστικό? Τι μυστικό? Έχω κρύψει κάτι χρυσά νομίσματα και θέλω να σου πω που είναι για να το δώσεις στα παιδιά μου. Χρυσά νομίσματα? Πού? Έλα πιο κοντά μου να σου πω. Το φίδι πήγε κοντά του και τότε ο κάβουρας το γράπωσε με τις δαγκάνες του. Κάνεις, κάβουρα? Όνειρα γλυκά, φίδι! Μα εσύ είπες